Γεια σας, είμαι ο Φραγκόπουλος Βασίλης και αυτή τη φορά θα μιλήσουμε μαζί με τους άλλους δύο συνεργάτες μου για τα κοινωνικά δίκτυα. Ο Χαράλαμπος από εδώ θα σας μιλήσει για τα κοινωνικά αγαπημένα, τις κοινωνικές προτροπές και τα θεματικά κοινωνικά δίκτυα. Ενώ ο Λευτέρης από τα αριστερά μου θα σας μιλήσει για τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα των κοινωνικών δικτύων. Γεια σας, είμαι ο Βατσής Χαράλαμπος και θα σας μιλήσω για τα κοινωνικά αγαπημένα, τις κοινωνικές προτροπές και τα θεματικά κοινωνικά δίκτυα. Ας αρχίσουμε με τα κοινωνικά αγαπημένα. Κάθε browser παρέχει έναν τρόπο αποθήκευσης αγαπημένων ιστοσελίδων για άμεση πρόσβαση οποιαδήποτε στιγμή σε έναν μόνο υπολογιστή. Τα κοινωνικά αγαπημένα είναι ένας τρόπος αποθήκευσης των αγαπημένων μας ιστοσελίδων διαδικτυακά. Τα social bookmarking κάνουν την ίδια δουλειά αλλά διαδικτυακά. Ο χρήστης κρατάει στο λογαριασμό του τις αγαπημένες του ιστοσελίδες και με την είσοδό του σε αυτόν τον λογαριασμό έχει πρόσβαση σε αυτές από οποιαδήποτε συσκευή. Ο χρήστης μπορεί να δει τις αγαπημένες του διευθύνσεις άλλων χρηστών καθώς και οι άλλοι τις δικές του. Τα social bookmarking έχουν δυνατότητες οργάνωσης, σχολιασμού ή επισήμανσης σημειώσεων. Οι σημειώσεις μπορούν να είναι ιδιωτικές, δημόσιες ή να γνωστοποιούνται μόνο σε μία ομάδα χρηστών. Γνωστά social bookmarking είναι η Delicious και η Dico. Κοινωνικές προτροπές. Σε αυτές τις σελίδες ο χρήστης έχει ένα προφίλ στο οποίο αναφέρει τα ενδιαφέροντα και τις σχολίες του. Με βάση αυτόν, το δίκτυο κοινωνικών προτροπών του προτείνει ιστοσελίδες που είναι πιθανό να είναι ενδιαφέρον για αυτόν. Με την επιλογή των ενδιαφερόντων του, ο χρήστης επιλέγει από μια ακολουθία προτινόμενων συνδέσμων αν τον ενδιαφέρουν ή όχι. Ανάλογα με αυτές, το δίκτυο κοινωνικών προτροπών εξειδικεύεται περισσότερο στα ενδιαφέροντά του. Ο χρήστης αποθηκεύει τους αγαπημένους του ιστότοπους, οι οποίοι προτείνονται σε άλλους χρήστες με παρόμοια ενδιαφέροντα. Επίσης, μπορεί να γίνει μέλος μιας ομάδας με συγκεκριμένα ενδιαφέροντα. Παράδειγμα τέτοιου δικτύου είναι το Stumble Upon. Τέλος, τα θεματικά κοινωνικά δίκτυα. Πρόκειται για κοινωνικά δίκτυα που το περιεχόμενό τους είναι κυρίως μια συγκεκριμένη κατηγορία. Οι παρεχόμενες υπηρεσίες προσθήκης περιεχομένου, αναζήτησης και ομαδοποίησης είναι επίσης εστιασμένες σε αυτή τη συγκεκριμένη κατηγορία. Παραδείγματα θεματικών κοινωνικών δικτύων είναι το YouTube για βίντεο, το Pinterest για φωτογραφίες και το MySpace για μουσική. Γεια σας, είμαι ο Διαφέρης Λευτέρης και θα σας μιλήσω για τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της χρήσης των κοινωνικών δικτύων. Τα κοινωνικά δίκτυα λοιπόν μπορούν να προσφέρουν πολλά ωφέλη στους χρήστες τους. Για τους απλούς χρήστες, μερικά από αυτά είναι η επικοινωνία με άτομα από όλο τον κόσμο, η άμεση αναζήτηση και ανέβρεση πληροφοριών, η συνεργασία για ανταλλαγή υλικού και απόψεων σε άμεσο και πραγματικό χρόνο. Επίσης, μην ξεχνάμε τη δυνατότητα ψυχαγωγίας με την άμεση πρόσβαση σε ψυχαγωγικό περιεχόμενο όπως βίντεο, φωτογραφίες ή εφαρμογές. Τέλος, για τις εταιρείες δίνεται τη δυνατότητα άμεσης επαφής με τους πελάτες για το διαμοιρασμό των νέων της επιχείρησης και άλλων θεμάτων της. Υπάρχουν όμως και μειονεκτήματα από τη χρήση τους. Πρώτο μειονέκτημα είναι η υπερβολική ενασχόληση σε σημείο να ζουν περισσότερο σε μια ψηφιακή παρά σε μια πραγματική ζωή. Έχουν καταγραφεί περιπτώσεις ανθρώπων που αισθάνονται ότι ζουν μια εμπειρία μόνο αν την ανεβάζουν στο προφίλ τους, ποστάρουν συνεχώς στους φίλους τους και ελέγχουν συνεχώς απαντήσεις στα μηνύματά τους, με αποτέλεσμα να ζουν περισσότερο σε ψηφιακό παρά σε πραγματικό κόσμο. Επίσης, ο διαμοιρασμός προσωπικών δεδομένων, διότι κάθε ανάρτηση προσωπικών δεδομένων είναι προσβάσιμη σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι στον πραγματικό κόσμο. Ακόμα χειρότερα, ό,τι αναρτηθεί εκεί μένει για πάντα, ακόμα και μετά τη διαγραφή του. Επιπλέον, οι εταιρείες πριν την πρόσληψη κάποιου εργαζομένου συνηθίζεται να ψάχνουν το προφίλ του σε κάποιο κοινωνικό δίκτυο. Φανταστείτε για παράδειγμα ότι αποκαλύπτει κάποιος στη συζήτηση με τους φίλους του ένα άσχημο περιστατικό που συνέβη στην εταιρεία στην οποία εργάζεται. Στον πραγματικό κόσμο θα μείνει στην παρέα του, ενώ στο ψηφιακό μπορεί να διαβαστεί από το αφεντικό της εταιρείας ως διασυνδεμένος φίλος κάποιου φίλου. Άλλο ένα μειονέκτημα είναι η παραχώρηση προσωπικών δεδομένων, όπου ακόμα και αν ο χρήστης είναι προσεκτικός με τη
με τη δημοσίευση των προσωπικών δεδομένων υπάρχει πάντα αυτός ο κίνδυνος παραχώρησης προσωπικών δεδομένων με βάση τους όρους χρήσης της υπηρεσίας. Η πιο αθώα μορφή είναι οι στοχευμένες διαφημίσεις που εμφανίζονται στο προφίλ του χρήστη ανάλογα με το περιεχόμενο των αναρτήσεών του. Ακόμα ένας κίνδυνος είναι η εξαπάτηση και η κλοπή ταυτότητας, καθώς είναι πολύ συχνό φαινόμενο η εξαπάτηση με τη χρήση ψεύτικου προφίλ, όπως για παράδειγμα κάποιος ενήλικος να προσποιηθεί κάποιον μαθητή. Επίσης, με τη δημοσίευση διάφορων πληροφοριών στο προφίλ κάποιου χρήστη, κάποιος άλλος χρήστης μπορεί να χρησιμοποιήσει τις πληροφορίες αυτές και να προσποιηθεί ότι είναι η τράπεζά του και να ζητήσει παραπάνω πληροφορίες όπως κωδικούς ώστε να έχει πρόσβαση στο λογαριασμό του. Τελευταίο και σημαντικό, ο ηλεκτρονικός εκφοβισμός. Τα κοινωνικά δίκτυα είναι γνωστά για την εύκολη και γρήγορη διασύνδεση των ατόμων και της ανταλλαγής σχολείων μεταξύ τους. Υπάρχουν όμως και κακόβουλοι χρήστες, οι οποίοι παρενοχλούν και εκφοβίζουν άλλους χρήστες, όπως με την επεξεργασία φωτογραφιών τους ή στέλνοντας προβλητικά μηνύματα στο προφίλ τους. Επίσης, μπορούν να διαγράψουν το θύμα από τις επαφές τους, ώστε να το κάνουν να νιώσει άσχημα και απομονωμένο. Σημαντική είναι η άμεση αναφορά του προβλήματος πριν πάρει διαστάσεις για την έγκαιρη αντιμετώπιση του. Λοιπόν, κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του εκπαιδευτικού βίντεο περί των κοινωνικών δικτύων. Μερικά συμπεράσματα που μπορούμε να βγάλουμε είναι ότι υπάρχει ποικιλία κοινωνικών δικτύων για κάθε χρήστη, αλλά και τις ανάγκες του. Δυστυχώς όμως αυτά έρχονται με τα μειονεκτήματα και τους κινδύνους τους. Γενικά, η διασύνδεση με αγνώστους στον ψηφιακό κόσμο έχει περισσότερους κινδύνους από ό,τι στον πραγματικό, καθώς δεν υπάρχει η δυνατότητα άμεσης αντίληψης. Μια γενική συμβουλή είναι να συμπεριφερόμαστε όπως και όταν βρισκόμαστε σε ένα δημόσιο χώρο, αφού ο διασυνδεδεμένος κόσμος είναι πλέον ένα παγκόσμιο χωριό.